Προέρχομαι στη Γιούνοβα να βρω κανένα κομμενάκι. Μα έρχεται ένας πούστης, μοιάζει σαν να μπιφτεκάκι. Με περνά για περίγελο, του λέω να χαθεί με τέτοια πουτσα Θεέ μου. Ποιος βλάκας δεν θα τη δει. Elite φορεί πουτσα μου, είστε όλοι μαλάκες. Ούτε στο AO3 δεν βλέπεις να έχουν τέτοιες καύλες. Παίρνω το τρένο, έρχομαι καιρός, σαν βλάκας γεροδεμένος. Στο κυνήγι δυο πίτσις και ένας ξανθός. Ισμίλ μπιφτέκιος είναι καπνός. Του παίρνω μια πίπα, μου δίνει φράγκα. Νομίζει μας το κέι του γαμάρο. Το μαβιάζει είναι όλοι γκέι. Μπιφτέκιος on the stage, γάμα όλες τις μάνες του Ίγκο. Την πουτσα τη σκίζω, την κολλά με δυο παραμάνες. Πες μπιφτέκιος on the